θες πραγματικά να βγάλεις χρήματα και να γίνεις πλούσιος, τότε η μεγαλύτερη επένδυση που μπορείς να κάνεις, και πίστεψέ με, έχει και τεράστια απόδοση με ελάχιστο ρίσκο, είναι η επένδυση στον εαυτό σου. Τι εννοώ με αυτό? Εννοώ να πάρεις περισσότερες γνώσεις, να εξελιχθείς σαν άνθρωπος, στις αξίες σου και ούτω καθεξής. Ο Jim Rohn, ένας από τους καλύτερους δασκάλους γύρω από την προσωπική ανάπτυξη και ένας από τους πρώτους κιόλας, από όσο γνωρίζω, είπε ότι να αφιερώνεις περισσότερο χρόνο, χρήμα και ενέργεια στην προσωπική σου εξέλιξη παρά στο να εξελίσσεις το επάγγελμα που κάνεις. Μπορεί να είσαι υπάλληλος, να έχεις έναν καλό μισθό γενικά, αλλά να μην σε γεμίζει. Για να πας στο επόμενο βήμα δεν είναι να σκεφτείς τη super duper ιδέα, γιατί είναι και λίγο δύσκολο να σκεφτείς το επόμενο Facebook. Ξεκίνα να ασχολείσαι με τον εαυτό σου, προσωπική ανάπτυξη, γύρω από τους τομείς που σε ενδιαφέρει. Είναι ο αθλητισμός, είναι τα χρήματα, είναι η επιχειρηματικότητα, είναι γενικότερα lifestyle, ό,τι θέλεις. Ξεκίνα να παίρνεις νέες γνώσεις, να γίνεσαι καλύτερος και πραγματικά θα αρχίσεις από τη μία στιγμή στην άλλη να νιώθεις ότι αλλάζουν πράγματα. Θα έρθει αυτή η στιγμή που θα νιώσεις αυτό το overnight success. Δεν θα είναι όμως overnight success, γιατί θα έχεις αφιερώσει εσύ μήνες, μπορεί και χρόνια αυτοβελτίωσης και ξαφνικά θα δεις πράγματα στη ζωή σου να αλλάζουν έτσι. Όλο αυτό θα είναι χάρη στη δική σου επένδυση που αφιέρωσες τον χρόνο σου, το χρήμα και την ενέργειά σου. Ποια είναι η γνώμη σου για την προσωπική βελτίωση? Γράψε μου στα σχόλια και έχω να σου προτείνω ένα φεστιβάλ το οποίο θα γίνει φέτος στην Ελλάδα, συγκεκριμένα στην Αθήνα, για δεύτερη φορά, όπου θα σε βοηθήσει πάρα πολύ να αναπτύξεις τις γνώσεις σου και τις διασυνδέσεις σου. Λέγεται Game of Money Festival, το διοργανώνει ο Αλέξιος Βανδόρος και με τον κωδικό TOPALIDIS έχεις εξτρά έκπτωση 15%. Θα χαρώ πολύ να με στηρίξεις, να σε δω και εκεί πέρα και να γνωριστούμε, και για οτιδήποτε απορία έχεις, στείλε με ένα μήνυμα.